παίζουμε με τον Ιωσήφ, τον φίλο μου. Παίζουμε Roblox σήμερα. Κάτσε να το πω να πει γεια. Είπα πες γεια. Παιδιά, κάντε εγγραφή. Κάτσε, τι λέει. Παιδιά, κάντε εγγραφή. Σας παρακαλώ, κάντε εγγραφή και δείτε το βίντεο αυτό που ανέβασα με τις, να κάνετε δικές σας μπλούζες. Δηλαδή, δείτε το. Ωραία. Και δείτε το βίντεο αυτό που έκανα μαζί με το FlapoGG, ότι τρελάνουμε ανθρώπους. Το κάνουμε. Θα το πω, okay. Εκεί. Παιδιά, κάντε με και friend στο Roblox και κάντε με friend και στο Roblox και τον αδερφό μου και τον FlapoGG που εμένα που με λένε έτσι. Πρέπει να σας δείξω. Κάτσε να το πω λίγο, περίμενε. Ωραία. Ωραία. Εμένα με λένε έτσι. Το όλοι Σκότη Παύλο. Έτσι με λένε, κάντε με friend και follow σε μένα, σας παρακαλώ, και θα σας δείξω πώς κάνουμε follow όσοι δεν ξέρετε. Τον αδερφό μου το λένε έτσι, Roblox Σκότη Παύλο 745, το λένε έτσι, κάντε να και follow, θα σας δείξω πώς είπα, θα σας κάνω follow. Και τον FlapoGG λέει, κάντε και εγγραφή στο YouTube γιατί το λένε έτσι και στο Roblox έτσι το λένε. Κάτσε, έλα πάμε βόλτα. Κάντε like στο βίντεο όσοι το βλέπουν και εγγραφή στο κανάλι μου, σας παρακαλώ. Πάω να νοικιάσω σπίτι. Όσοι δεν ξέρουν δεν μπορώ να παίξω. Δεν μπορώ να παίξω από το τόλις κατά Παύλο Pro Gamer γιατί ένας hacker μου έκανε κάτι. Αλλά δεν πειράζει και τώρα. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Σπίτι να κάνω αυτό. Τι λέει. Κάνουμε βίντεο τώρα. Ναι. Έχω ήδη. Έχω ξεκινήσει ήδη. Πω. Like και εγγραφή. Κάτσε να... Ιωσήφ. Ενώ και... Παιδιά, τώρα θα σας δείξω πώς κάνουμε follow και κάνουμε friend.
Αυτός εδώ πέρα είμαι. Αυτός εδώ πέρα είμαι. Να κοιτάξτε. Ο αδερφός μου είναι αυτός εδώ πέρα. Αυτός εδώ πέρα κάνει το follow. Λοιπόν, για να κάνουμε follow, κοιτάξτε τι κάνουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Πες ότι είμαι στο προφίλ μου τώρα και θέλετε να με κάνετε follow. Ωραία. Πάτε κάτω. Εδώ πέρα σας λέει αυτό εδώ πέρα. Πατήστε το. Και εδώ έχει τρεις τελείες και εδώ πέρα κάπου λέει follow και πατήστε το follow και με έχετε κάνει follow. Κάντε και τον αδερφό μου, αυτό το Lefty Gamer, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Άλλαξε το όνομά του, δεν το λένε πια Roblox, τέτοιο το άλλαξε. Και το Flapo GG κάντε ένα follow και friend. Κάτσε να πάμε εδώ. Περιμένετε λίγο 2 λεπτά. Παιδιά, να σας ρωτήσω και κάτι, να κάνετε και subscribe εμένα, να κοιτάξτε. Κάντε subscribe. Δείτε αυτό εδώ πέρα το βίντεο με την μπλούζα και αυτό εδώ πέρα το βίντεο που έκανα μαζί με το Flapo GG να τρελαίνουν ανθρώπους. Ωραία. Κάντε και εγγραφή και κάντε εγγραφή στο Flapo GG. Αυτός εδώ πέρα είναι. Να το. Αυτός εδώ πέρα είναι. Ωραία. Και κάνετε εγγραφή να πάει 300 εγγραφημένους αυτός εδώ πέρα. Nick Gamer Boss Pro. Αυτός εδώ πέρα. Να πάει 300 εγγραφημένους γιατί είναι πάρα πολύ κοντά. Σας παρακαλώ κάντε την εγγραφή. Κάτσε να σας πει και ο αδερφός μου ένα γεια, πες γεια. Γεια. Γιατί μου λες 3 minutes. Your piece. Κάτσε να ρωτήσω. Θα περιμένω τότε 2 λεπτά. Θα πω σε άλλο παιχνίδι. Αυτό δεν πάρει. Τι είναι, μόλις κατρόμαξα. Δεν με κολλάς. Κάτσε να δω. Έχω κάνει αποθήκη στο σκηνή. Να δούμε Roblox. Να το σκηνή. Άμα σας αρέσει κάντε ένα like και ένα comment και πείτε κάτι στο comment μας αρέσει και κάντε subscribe. Έτσι να κάνω και έναν τροχό. Ελικόπτερο.
σε ευχαριστώ. Όσοι θέλουν να παίξουν αυτό το παιχνίδι, όχι αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι, εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα, απλά μην γράψετε όλο αυτό, απλά γράψτε εδώ πέρα music. Ίσως το βγάζει, να το, αυτό εδώ πέρα. Ωραία, μπήκα. Έλα ρε μπρο. Πού είναι ρε μπρο, βγήκε. Παιδιά, αυτό το σημερινό ήταν το βίντεο. Γεια σας.